Στον Ενορία Αγίου Ιωάννη, στον πρώην Δημοτικό Παιδικό Σταθμό. Τα προϊόντα θα παραχωρούνται δωρεάν από διάφορες εταιρείες, προμηθευτές, υπεραγορές, φορείς και άτομα. Και να σας πω ότι προκειμένου να κάνουμε γνωστή τη λειτουργία του κοινωνικού παντοπολίου, γιατί θέλαμε χορηγούς για να το λειτουργήσουμε και ελπίζουμε ότι θα το λειτουργήσουμε τον Οκτώβριο, είμαστε σχεδόν έτοιμοι. 5 δημοτικοί σύμβουλοι από όλες τις κομματικές ομάδες λάβαμε μέρος στο παιχνίδι Κάτι ψήνεται και το έπαθλο το δώσαμε βεβαίως στον Δήμαρχο για τη λειτουργία του κοινωνικού παντοπολίου. Και εδώ είναι φωτογραφία από το παιχνίδι. Να πω επίσης ότι τόσο στο πρόγραμμα Κοινωνική Εργασία στον Δρόμο, όσο και στο Κοινωνικό Παντοπολείο, ζητήσαμε τη βοήθεια των εθελοντών, του Συντονιστικού Συμβουλίου Εθελοντισμού. Ήδη για την κοινωνική εργασία στον δρόμο έχουν και του Συνδέσμου Κοινωνικών Λειτουργών. Ήδη για το πρόγραμμα Κοινωνική Εργασία στον δρόμο έχουν δηλώσει ενδιαφέρον 35 άτομα, στα οποία θα γίνουν ειδικά σεμινάρια για το πώς μπορούν να βοηθήσουν σε αυτό το πρόγραμμα. Και για το κοινωνικό παντοπολείο έχουν δηλώσει ενδιαφέρον πέραν των 50 ατόμων. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμάς, γιατί τέτοιου είδους προγράμματα μόνο σε εθελοντική βάση μπορούν να λειτουργήσουν, διαφορετικά χάνουν τη σημασία τους σαν κοινωνικά προγράμματα. Και το άλλο που θέλω να πω είναι ότι όσον αφορά τα κοινωνικά προγράμματα και την κοινωνική δράση του Δήμου Λεμεσού, όλες οι αποφάσεις λαμβάνονται ομόφωνα. Όλοι οι συνάδελφοι και ο Δήμαρχος πάνω απ' όλα δίνουν την ευκαιρία για την εφαρμογή κοινωνικών προγραμμάτων και ίσως να είμαστε και ο μοναδικός Δήμος που λειτουργούμε και τόσο ομαλά και τόσο ομαδικά, όχι μόνο σε θέματα κοινωνικά, αλλά και σε άλλα θέματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.